Γεια σας αγαπημένες μου και καλώς ήρθατε και πάλι πίσω στο κανάλι μου. Ξέρω ότι έχουμε καιρό να τα πούμε, αλλά θέλω να πιστεύω ότι επανήλθαμε δυναμικά και σιγά σιγά θα επανέλθουμε και πίσω στη ρουτίνα των βίντεο μας. Σε όλο αυτόν τον καιρό που έλειπα συνέβησαν διάφορα πράγματα, θα τα πούμε και στην πορεία σε διάφορα βιντεάκια. Αλλά παράλληλα υπήρχαν και διάφορα πράγματα στα οποία δούλευα και μερικά από αυτά είναι και η δημιουργία της ιστοσελίδας μου, όπου θα σας βάλω κάτω στο κομμάτι της περιγραφής το link, όπου και εκεί θα βλέπετε δημιουργήσαμε ένα blog και στη σελίδα μου θα βλέπετε διάφορα πράγματα που έχουν να κάνουν σχέση και με το μακιγιάζ. Και όπως εδώ στο κανάλι μου στο YouTube που βλέπετε διάφορα μακιγιάζ, πράγματα της καθημερινότητας, προϊόντα, ό,τι έχει να κάνει με μόδα, ομορφιά, θα βλέπετε και παράλληλα και στη σελίδα μου. Γι' αυτό θα χαρώ να πάτε κάτω στο κουτάκι της περιγραφής, να πατήσετε στο link και να ρίξετε έτσι μια ματιά, να δείτε να τα πούμε και από εκεί. Και παράλληλα όλο αυτόν τον καιρό, εκτός από ό,τι δούλευα στην ιστοσελίδα, παράλληλα ασχολούμαι, έκανα και κάποια μαθήματα που αφορούν στο fashion, όπου παράλληλα με το μακιγιάζ προσπαθώ να το δουλέψω και αυτό το κομμάτι. Και παράλληλα εκτός από το μακιγιάζ και τη μόδα, μου αρέσει και η μουσική, έκανα και κάποια μαθήματα σε αυτόν το κομμάτι, ώστε να ασχοληθώ και σαν DJ. Ναι, μπορεί να το ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά επειδή μου άρεσε η μουσική, είναι ένα κομμάτι της καθημερινότητας μου τώρα. Θα βρείτε περισσότερες λεπτομέρειες και στο site μου για αυτό το κομμάτι. Και δουλεύω και τώρα και στο site μου και στο κανάλι μου στο YouTube. Και υπάρχουν και διάφορα άλλα πράγματα στην πορεία που θα έρθουν. Και θα τα βλέπετε παράλληλα, θα τα λέμε παράλληλα και εδώ στα βιντεάκια στο YouTube. Γι' αυτό θα χαρώ να με ακολουθήσετε και στα διάφορα social media μου και στο site μου για να μάθετε στην πορεία και περισσότερα πράγματα, γιατί θα έρθουν πολλά υπέροχα πράγματα στην πορεία, πολύ σύντομα, και για να μπορείτε να ενημερώνεστε θα χαρώ να με ακολουθήσετε στα social media και εδώ στο κανάλι μου φυσικά. Και χαίρομαι σιγά σιγά που θα επανέλθουμε εδώ στην οικογένεια του YouTube. Και έκανα έτσι αυτό το βιντεάκι για να μοιραστώ έτσι τα νέα μου μαζί σας και να κάνουμε έτσι μια ωραία καινούργια αρχή. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, να με ακολουθήσετε στα social media όπως σας είπα και μείνετε συντονισμένοι γιατί πολύ σύντομα θα έρθει καινούργιο βιντεάκι στο κανάλι μου και έχουμε να πούμε και πολλά καινούργια πραγματάκια που θα έρθουν. Φιλιά πολλά και μην ξεχνάτε να χαμογελάτε.